χαιρετίζουμε τις χιλιάδες εργαζόμενους που πήραν μέρος σε απεργιακές κινητοποιήσεις, αψήφισαν την τρομοκρατία και την υπονομευτική στάση της πλειοψηφίας της ΓΕΣΕ και της ΑΔΔ και έδωσαν περήφανη ταξική απάντηση στη βάρβαρη επίθεση. Ψηλά τη σημαία του αγώνα, ψηλά τη σημαία του ΠΑΜΕ, ψηλά τη σημαία της κοινωνικής συμμαχίας. Ο καθένας και η καθεμιά στο πόστο του, στο εργοστάσιο, στο γραφείο, στο γιαπί, στο σχολείο, στη γειτονιά, παντού μπροστάριδε στον αγώνα του ξεσηκωμού της αντεπίθεσης. Να ανταποκριθούμε όλοι και όλες στο κάλεσμα του ΠΑΜΕ. Αυτή την ώρα η εργατική τάξη έχει μία και μόνη επιλογή. Ή τις αλυσίδες ή τα όπλα του αγώνα. Ξεσηκωμός σε κάθε εργοστάσιο και τόπο δουλειάς. Όχι άλλη αναμονή. Όχι άλλες αυταπάτες. Τώρα είναι η ώρα για κάθε εργαζόμενο και εργαζόμενη να βγάλει συμπεράσματα, να ακούσει τη φωνή του ΠΑΜΕ. Δεν μας πίστευαν πολλοί εργαζόμενοι όταν μιλούσαμε ότι απέναντί μας είχαμε δυνάμεις αδίστακτες, ότι το κεφάλαιο και οι πολιτικοί του εκπρόσωποι είναι έτοιμοι να φτάσουν στο πιο στιγερό έγκλημα για να σώσουν την κερδοφορία των μονοπωλίων. Σήμερα δεν υπάρχουν πια περιθώρια για αυταπάτες. Το κεφάλαιο δεν υπολογίζει ανθρώπινη ζωή. Οι πολιτικοί του εκπρόσωποι, ΠΑΣΟΚ, Νέα Δημοκρατία και Λάος, είναι το ίδιο αδίστακτοι. Η προστιχιά τους δεν έχει όρια. Κρύβονται πίσω από την Τρόικα για να δικαιολογήσουν την υπογραφή τους στον σφαγιασμό της εργατικής τάξης. Κρύβονται πίσω από την Τρόικα όλοι ανάμεσά τους και η πλειοψηφία της ΓΕΣΕ και της ΑΔΔ, η ΠΑΣΚΕ και η ΔΑΚΕ. Είναι κοινοί απατεώνες όταν λένε ότι έσωσαν το 13ο και 14ο μισθό και την ίδια στιγμή βάζουν την υπογραφή τους στην κατάργηση του κατώτερου μεροκάματο και του κλαδικών συλλογικών συμβάσεων. Είναι ψεύτες, απατεώνες και ξεδιάτροποι. Τα μέτρα που παίρνονται είναι μέτρα που πριν απ' όλα υπηρετούν τις αξιώσεις των βιομηχάνων και των τραπεζιτών για τζάμπα εργατική δύναμη. Παραδίδουν τη νεολαία και τα παιδιά μας στην πιο άγρια εκμετάλλευση. Τα θέλουν σκλάβους να δουλεύουν για ψίχουλα. Αυτό είναι το έσχος. Η εργατική τάξη δεν πρέπει να το αποδεχτεί. Πρέπει να γίνει συνείδηση και καθαρό για κάθε εργαζόμενο. Κυβέρνηση, Τρόικα και κόμματα της πλουτοκρατίας, ΠΑΣΟΚ, Νέα Δημοκρατία και Λάος, με τις αποφάσεις τους περνούν βαριές αλυσίδες στην εργατική τάξη, στο λαό, προκειμένου να σώσουν τα κέρδη της πλουτοκρατίας. Δεν διστάζουν μπροστά σε κανένα έγκλημα. Αποφάσισαν την επιβολή πρόσθετων μέτρων το 2012 ύψους 3,3 δις ευρώ. Την μείωση του κατώτατου μισθού κατά 20%, δηλαδή πάει στα 500 ευρώ. Η μείωση αυτή θα οδηγήσει σε μείωση των επιδομάτων, τη μείωση του επιδόματος ανεργίας, την μείωση των ασφαλιστικών εισφορών προς τα ταμεία, που μαζί με τη μείωση των εργοδοτικών ασφαλιστικών εισφορών, αυτό που ονομάζουν μη μισθολογικό κόστος κατά 10-15%, θα σημάνει ακόμα μεγαλύτερα κέρδη για τους κεφαλαιοκράτες, θα γκρεμίσει τα ασφαλιστικά ταμεία, θα υπάρχουν ακόμα μεγαλύτερα προβλήματα για τις συντάξεις, την υγεία και την πρόνοια. Ήδη το ομολογούν ανοιχτά ότι θα έχουμε καινούριο ασφαλιστικό νομοσχέδιο. Καταργούν τις κλαδικές συλλογικές συμβάσεις εργασίας. Όλες οι συλλογικές συμβάσεις που λήγουν θα μετατρέπονται αυτόματα σε ατομικές. Δίνουν ουσιαστικά την δυνατότητα στους εργοδότες να καθορίζουν τις εργασιακές σχέσεις και τις μισθολογικές συνθήκες με μόνο κριτήριο την κερδοφορία τους. Μειώνουν τους μισθούς 20% σε όσους αμείβονται με ειδικά μισθολόγια. Καταργούν τη μονιμότητα στις ΔΕΚΟ και προχωρούν σε χιλιάδες απολύσεις στο δημόσιο τομέα.
Θα έχουμε μαζικές απολύσεις δημόσιων υπαλλήλων μέσω των καταργήσεων υπηρεσιών, οργανισμών και φορέων του στενού δημόσιου τομέα. 15.000 θα γίνουν μέσα στο 2012 και 150.000 μέχρι το 2015. Οι μειώσεις των κονδυλίων ΣΟΤΑ θα οδηγήσουν τους Δήμους σε απολύσεις συμβασιούχων, κλείσιμων δημοτικών επιχειρήσεων, παράλληλα εκχώρηση μέρους ή όλων των ανταποδοτικών υπηρεσιών όπως της καθαριότητας σε ιδιώτες. Νέα επιδρομή σε επικουρικές συντάξεις που αποτελεί μέρος της γενικότερης επιδρομής σε ασφαλιστικά δικαιώματα των εργαζόμενων. Οι μειώσεις θα κυμανθούν από 15 έως 40% με συνέπεια να δυσκολέψει ακόμα περισσότερο η ζωή εκατομμυρίων συνταξιούχων. Θα έχουμε ανατιμήσει τα τιμολόγια των ΔΕΚΟ ως συγκοινωνίες ρεύμα. Επιταχύνουν την πλήρη ιδιωτικοποίηση των επιχειρήσεων σε στρατηγικούς τομείς της οικονομίας, ΔΕΗ, ΔΕΠΑ, ΕΛΠΕ κτλ. Οι απολύσεις, η κατάργηση των συλλογικών συμβάσεων, η γενικευμένη προσπάθεια σε κάθε κλάδο των εργοδοτών για τη μείωση της εργατικής δύναμης είναι καθημερινά φαινόμενα και θα πάρουν έκταση. Ο κατάλογος δεν έχει τελειωμό και κάθε φορά που θα έρχεται η ώρα για καινούριο δάνειο θα επαναλαμβάνουν το ίδιο τροπάρι των εκβιασμών. Τα μέτρα αυτά προστίθενται στα μέτρα που έχουν πάρθει το προηγούμενο διάστημα. Μετατρέπουν τους μισθούς σε χαρτζηλίκι, τις συντάξεις σε επιδόματα φτωχοκομείου, οδηγώντας τα λαϊκά στρώματα στην εξαθλίωση. Μας φοβερίζουν με την απειλή της χρεοκοπίας. Όμως ήδη οι εργαζόμενοι χρεοκοπούν κάθε μέρα με τα μέτρα που πάρθηκαν και παίρνονται. Προσπαθούν να μας τρομοκρατήσουν, γιατί φοβόνται τη δύναμη του λαού, φοβούνται τη δύναμή μας. Το κούρεμα του χρέους, ακόμα κι αν είναι 100%, θα κληθούν να πληρώσουν τα λαϊκά στρώματα με το εισόδημα και τα δικαιώματά τους. Κερδισμένοι είναι οι καπιταλιστές που είδαν τα κέρδη τους να αυξάνονται μέσα στην κρίση. Από τις μέχρι τώρα περικοπές σε μισθούς και μεροκάματα έχουν τσεπώσει πάνω από 9,2 δισεκατομμύρια ευρώ. Πάνω από 2 δις θα είναι τα πρόσθετα κέρδη τους μόνο από τη μείωση των εργοδοτικών εισφορών σε ασφαλιστικά ταμεία. Στην επίθεση αυτή άξιο συμπαραστάτη έχουν τον κυβερνητικό και εργοδοτικό συνδικαλισμό, τη ΓΕΣΕ και ΑΔΕΔΗ και τις ομοσπονδίες που έχουν πλειοψηφία, η ΠΑΣΚΕ και η ΔΑΚΕ. Μέρες τώρα στο κοινωνικό διάλογο διαπραγματεύονται με τους ληστές εργατικής τάξης και ταυτόχρονα κρύφτηκαν στο κάλεσμα των δυνάμεων του ΠΑΜΕ δεκάδων ομοσπονδιών και εργατικών κέντρων αρνήθηκαν την προκήρυξη απεργίας. Στέκονται εμπόδιο στην ανάπτυξη των αγώνων. Με τη συμμετοχή τους στο διάλογο αποπροσανατόλιζαν τους εργαζόμενους και έδωσαν χρόνο στην κυβέρνηση και την εργοδοσία να σχεδιάσουν τα εγκλήματά τους. Είναι συνένοχοι και συνυπεύθυνοι. Διαφορετικά θα ήταν τα πράγματα αν είχαν άλλη στάση. Η σημερινή απεργία που κήρυξαν είναι άσφαιρη του φεκιά. Δεν θέλουν να παλέψουν. Δεν έχουν διάθεση για αγώνα. Δεν έχουν τέτοια στρατηγική. Η συμμετοχή τους στο κοινωνικό διάλογο είναι αποδοχή της αισχρής και μαύρης προπαγάνδας της Ευρωπαϊκής Ένωσης των μονοπωλίων, που λέει ότι οι εργάτες είναι κόστος, και γι' αυτό πρέπει στο όνομα της ανταγωνιστικότητας να κοντίνουν και να μικρύνουν. Σοβαρές ευθύνες έχουν και οι δυνάμεις του οπορτουνισμού, που είτε συμμαχούν ανοιχτά όπως έκαναν στο Βόλο οι συνδικαλιστές του συνασπισμού με την εργοδοσία, είτε αρνούνται μαζί με τον εργοδοτικό και κυβερνητικό συνδικαλισμό να πάρουν οποιοδήποτε απόφαση, όπως κάνουν στις ομοσπονδίες των πρώην ΔΕΚΟ κι αλλού. Το ΠΑΜΕ καλεί την εργατική τάξη να ξεσηκωθεί, να μπει μπροστά στον αγώνα με όλες τις δυνάμεις, να κλιμακώσουμε τις κινητοποιήσεις, να τους φοβήσουμε, να μην ψηφιστεί η νέα δανειακή σύμβαση και το μνημόνιο, να ανατραπεί η κυβέρνηση του μαύρου μετώπου
κάτω από την πίεση και τη δράση της εργατικής τάξης, των αυτοαπασχολούμενων, των φτωχών αγροτών, της νεολαίας και των γυναικών. Κάτω η κυβέρνηση και